Μιλάμε για ποίηση. Αυτό το σπίτι έχει 5 ποιητές, κύριε Ευτέρπη. 4 γράφουν στο χαρτί και 1 στο ταψί. Αυτό το σπίτι έχει 4 χαραμοφάιδες και 1 που τους ταΐζει. Πώς τα λες έτσι, κύριε Ευτέρπη μου? Έλα, κατάπιασε το ποίημα και μιλάς μετά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Μία γυναίκα στέκεται στην παραλία και κοιτάζει τη θάλασσα. Της φωνάζω από μακριά. Μην την κοιτάς έτσι ήρεμη. Άμα παθιαστεί, σε καταπίνει. Έτσι δεν πήδηξε κανείς. Τι μπλέκεσαι, ρε μάνα? Δεν μπορώ να πω μαλακίες. Στόχος μου δεν είναι να πηδήξω, κυρία Ευτέρπη. Αν ήθελα να πηδήξω, θα έλεγα καμιά κοινοτοπία, γιατί αυτά αρέσουν στις γυναίκες. Και ποιος είναι ο στόχος σας? Κοροϊδεύετε τον κόσμο? Ακριβώς. Δεν θα μπορούσατε να του το πείτε καλύτερα, κύριε Ευτέρπη. Να ενοχλούμε τον κόσμο με την πίεση. Να τον ξεκουνάμε. Ωραία. Εγώ σας αφήνω να πείτε και τα υπόλοιπα ανδραγαθήματά σας. Πάω να πάρω ψωμί και μπροστά μου στέκεται ένας κούρος. Κούρος ή σκούρος? Και του λέω: τα αλαβάστρινα σώματα κρύβουν εύθραυστες καρδιές. Ούτε έτσι πήδηξε κανείς. Κι όμως. Εγώ πηγαίνω στο προποτζίδικο της γειτονιάς και ξαφνικά τους φωνάζω. Παίζαμε ζάρια και χαρτιά και υπόδρομο παίζαμε. Αλλά ξεχάσαμε το πιο βασικό, το πιο όμορφο στοίχημα. Και? Τι και? Ποιο είναι το στοίχημα? Έτσι με κοίταζαν κι αυτοί. Δεν τους είπες ποιο είναι το στοίχημα? Αυτό ξεχάσαμε. Άρα δεν συνέχισα και είναι όλο το αυτό. Λίγο καλαμπουράκι. Είπαμε εμείς τίποτα για το δικό σου? Άστον, δεν πειράζει. Εντάξει. Εσύ, Άγγελε, η δική σου ποιητική εφόρμηση? Εγώ δεν είχα πολύ όρεξη αυτή την εβδομάδα. Γιατί μας το χαλάς, ρε Άγγελε? Οι τελετές έχουν σημασία, Άγγελε. Ναι, αλλά δεν είχα πολύ κέφι. Τι έγινε? Σου απέρριψε τα ποίηματα ο εκδότης? Όχι. Δηλαδή ναι, αλλά δεν έχει καμία σημασία αυτό. Γιατί επιμένεις με αυτό τον εκδοτικό οίκο? Γιατί έχω εμπιστοσύνη στο κριτήριό του. Άρα δεν έχεις το δικό μου, που σου λέω ότι τα ποίηματά σου πρέπει να ταξιδέψουν. Εσύ είσαι ομότεχνος. Η γνώμη σου δεν έχει το ίδιο βάρος με τη γνώμη ενός εκδότη. Ενός εκδότη που εκδίδει τα βιβλία της Χρύσας. Κάπως πρέπει να επιβιώσει κι αυτός. Τώρα για τον εκδότη μιλάς ή για τον εαυτό σου? Όχι ξανά αυτό το θέμα, έλεος. Τι έλεος, ρε Κλέωνα? Το έχουμε πει 30 φορές. Ναι. Το πες 1, το πες 2, άστο. Μα πρέπει να καταλάβει. Η Χρύσα να καταλάβει τώρα, να καταλάβει. Η Χρύσα και η Χρύσα τον έχει στεγνώσει πια αυτή η Χρύσα. Ναι. Ναι. Εντάξει, έρχομαι. Οκ. Η Χρύσα ήταν. Το καταλάβαμε. Πρέπει να πάω χρειαζόταν σπίτι να μας το της. πεις. Της ήρθε μια φοβερή ιδέα. Να πας. Να δω στην Πήγαινε, ρε παιδί μου, μην κάθεσαι, αφού της ήρθε μια ιδέα. Σκασμός χαραμοφάιδες. Αν δεν ήταν η Χρύσα δεν θα τρώγατε αυτή τη στιγμή. Πρόσχε μην το σπάσεις, γιατί είσαι και ατσούμπαλος. Αυτό είναι το βραβείο που πήρες? Πήραμε. Δεν δουλεύω μόνη μου. Τι είναι ο συγγραφέας χωρίς τον εκδότη του? Και χωρίς τον άνθρωπο που βάζει σε τάξη τις ιδέες του. Έχεις ήδη έτοιμη την καινούργια ιδέα? Την έχω και θα πάθετε πλάκα. Λέω την πρώτη φράση του βιβλίου. Από την πρώτη φράση φαίνονται τα πάντα. Έτσι δεν κάνουμε πάντα, Άγγελε? Ναι, έτσι κάνουμε πάντα. Η Κλέρι, φορώντας ένα μεταξένιο νεγκλιζέ, πλησίασε στο παράθυρο και κοίταξε έξω. Εκείνη την ώρα, ο Έντμουντ κλαδεύει μια τριανταφυλλιά. Χρυσά. Πες το, Άγγελε. Πάλι θα ρωτευτεί τον κυπουρό της. Έχουμε ξαναγράψει τέτοιο βιβλίο. Μη βιάζεις, Άγγελε. Ο Έντμουντ δεν είναι κυπουρός. Υπάρχει ανατροπή. Είναι αρχιτέκτον κήπου. Και ποια είναι η διαφορά? Ο ένας ζει από το κορμί του, ο άλλος από το μυαλό του. Τα βιβλία μας αποκτούν όλο και περισσότερο βάθος. Πάμε για βραβείο Μπούκερ.
Άγγελε, πληρώνεσαι για να υλοποιείς τις ιδέες μου ή για να τις κρίνεις? Ή μάλλον να τις κατακρίνεις? Όχι, απλά είπα ότι... Μην το κάνεις χειρότερο. Μέσα σε κάθε άντρα κρύβεται ένα ζημιάρικο παιδί. Σημείωσέ το αυτό, να το βάλω στο καινούριο βιβλίο μου. Ξανακολλάει. Άγγελε, πρέπει να κάνεις υπομονή, Άγγελε. Και εσύ κι εγώ από αυτή την τρελίζουμε. Μα αρχιτέκτονας Κήπου. Γι' αυτό έχει περισσότερο βάθος από τον Κυπουρό. Ο αρχιτέκτονας Κήπου είναι επιστήμον. Θα σκάψει περισσότερο. Έλα ρε, Άγγελε. Θα τη φέρει στα νερά σου, αφού εσύ γράφεις τα έργα της. Γι' αυτό το είπες για καλό τώρα? Μια δουλειά είναι. Ο ήλιος στο δεύτερο οίκο και με συνοδό τον Ερμή και σε συνδυασμό με το εξάγωνο του Πλούτονα. Αυτό είναι που σου δίνει αυτή τη σπάνια ομορφιά. Στοπ! Πέρασε στοπ! Στοπ! Λοιπόν, πρόσεξε με καλά. Στις 2 του Σκορπιού έχουμε και προγενέθλια έκλειψη και αυτή η νέα σελήνη σου προσδίδει αυτή την τρομερή δύναμη. Μπορεί να καταστρέψεις όλους τους άντρες που έχεις δίπλα σου. Εγώ πρέπει να φοβάμαι τώρα, δηλαδή μπορεί να συμβεί κάτι κακό. Καλά ρε παιδί μου, δεν με είδες που έβγαινα? Αφηρημένος ήσουνα στην κοσμάρα σου. Μήπως είσαι ζώδιο του αέρα, δίδυμος, δίδυμος, σε πέτυχα, Να σου πω, μη μου κάνεις αυτούς τους μορφασμούς, Σκορπιός, βέβαια τα έχουμε τα δράματα αμέσως να το παίξουμε θέατρο, ναι. Να σου πω, σε παρακαλώ πολύ, μη μου κάνεις το ψόφιο Σκορπιό. Μίλα βρε, μίλα. Αχ, μη με κοιτάς με αυτό το βλέμμα σαν να φταίω εγώ για όλα. Μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Καρκινάκι, ναι, με το παράπονο, ναι. Όλο οι άλλοι φταίνε, ναι. Καρκινάκι, σε πέτυχα. Τον πέτυχες, αυτό είναι το πρόβλημα. Μήπως να τον πάμε στο νοσοκομείο? Κρύβομαι πίσω από τραγούδια. Όποιος με βρει θα μυφθεί καλά. Με τόνους κακοχωνεμένης σιωπής. Τι να πω. Έπιασες τη ζωή μου όλη. Άνοιξα την πόρτα του σπιτιού μου και ένας άγνωστος άντρας μου είπε ότι μένει εκεί χρόνια. Τρελός είναι, σκέφτηκα. Εκτός αν ήμουν εγώ ξεχασιάρα. Δεν είμαι σίγουρη τι θέλει να πει. Θα μπορούσε αυτός ο άγνωστος να είναι ο άντρας μου? Γαυγίζεις τους ξένους, τις γάτες, γαυγίζεις τις σαύρες, τα φίδια. Και όταν γαυγίζεις επειδή με αγαπάς, εγώ τι θες να καταλάβω? Τι ωραία που τα λες! Αυτό ακριβώς! Κρίμα δεν είναι που χάσαμε τα πάντα, στοιχηματίζοντας στα γέρικα παλιάλογα. Κρίμα που στον τερματισμό δεν ήμασταν εκεί, να τα παρηγορήσουμε με ένα χάδι. Τώρα τι θέλει να πει εδώ ο ποιητής? Μαλακία μου φαίνεται, πολύ μαλακία. Χωρίς παρεξήγηση, αλλά αυτή η ποίηση έχει λίγο πουστριλίκι.
Αυτά τα κάτι θέλω να σου πω, αλλά δεν στο λέω, βρες το μόνο σου, είναι γυναικεία πράγματα. Αντρική πίεση είναι σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Του σπαθιού την τρομερή, ρε καριόλιδες, αυτό είναι αντρικό. Συγγνώμη κιόλας που μιλάω έτσι, αλλά αυτή είναι η γνώμη μου. Τι έγινε ρε μάνα? Δεν τη θέλω αυτή, είναι πολυλογού. Τι έγινε πάλι? Τι έχεις πάθει ρε μάνα σήμερα? Θα με ξεθέωσες καμώ το κερατό μου? Θα μας σοφίσει την κρίνη αυτή. Γεια σας κύριε Άγγελε. Γεια σας. Πώς ξέρετε το όνομά μου? Δεν σας ξέρω, τη μητέρα σας ξέρω. Πήρα το θάρρος να σας φτιάξω και φτεδάκια που ξέρω ότι σας αρέσουν. Α, και αυτό το ξέρετε. Όλα τα έχεις πει ρε μάνα. Θα φάτε? Φυσικά θα φάω. Άγγελε, το χέρι σου δεν είναι ακόμα σταθερό. Μια χαρά είναι το χέρι μου. Ρόζη, πού είναι η τρόπη σου? Εσείς θα φάτε τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ. Καλά. Πολύ καλά. Σε είδα στον ύπνο μου χτες. Μου είπες ότι δεν θα ξαναπερπατήσω ποτέ. Στον ξύπνιο σου λέω ότι σε 2 μήνες θα περπατάς. Σε 3 θα χοροπηδάς κιόλας. Άλλους 2 μήνες σε αυτό το δωμάτιο δεν την παλεύω άλλο. Γιατί, το έχεις φτιάξει πολύ ωραίο. Όχι εγώ. Η μάνα μου η τρελή. Δεν είναι τρελός όποιος πιστεύει στο Θεό. Είσαι πολλούς θεούς μαζί. Μα δεν πιστεύει. Για μένα μιλάει ο γιώκας μου. Λέγαμε για τις εικόνες. Νόμιζα ότι ήσασταν θρήσκα. Όχι, δεν είναι αυτό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Μια και πέσαμε στην ανάγκη τους. Ας ξαναπερπατήσει ο γιος μου και θα τους ξαποστείλω. Τα βλέπεις? Έφερα και αυτό. Έλληνες είμαστε, να μην έχουμε και μια ελληνική θεότητα. Ναι ρε μάνα, αλλά αυτό δεν έχει κεφάλι. Μισοτιμής το πήρα καλέ. Κοριτσάκι μου, βοηθάς να το πάμε στη γωνιά. 30 χρόνια έχω λιώσει τα τακούνια μου στην πίστα. Εγώ το έχτισα το μαγαζί. Και έρχεται τώρα αυτή η μικρή που μόλις βγήκε από τα αυγό και της δίνουμε το μισό πρόγραμμα. Και να πω ότι είχε και σώμα. Όλο στη δίαιτα είναι η χτυκιάρα. Και ξένη και το μαλλί. Σαν τη σφουγγαρίστρα μου ανάποδα είναι. Α, μόνο που η σφουγγαρίστρα μου δεν φαλτσάρει ποτέ. Ξέρεις, τώρα τελευταία βλέπω κάτι όνειρα. Βλέπω γυναίκες που εξομολογούνται τα προβλήματά τους. Εφιάλτες δηλαδή, Σκεφτόμουν ότι αυτές οι εξομολογήσεις μπορεί να είναι ένα καλό υλικό για να το βάλουμε στο βιβλίο αυτό ή στο επόμενο. Ας πούμε, βλέπω μια τραγουδίστρια. Μια στιγμή θα το χάσω. Άκου τι σκέφτηκα. Όλος ο κήπος είναι χτισμένος πάνω σε ένα παλιό νεκροταφείο. Ωραίο, Καταπληκτικό. Τι συμβολίζει το νεκροταφείο? Το υποσυνείδητο. Κρυμμένα μυστικά από το παρελθόν. Μπράβο. Ένας μάλιστα από τους νεκρούς... Ναι. Τι ναι? Τι είναι ένας από τους νεκρούς? Τι είναι ένας από τους νεκρούς? Δεν ξέρω. Τι είναι? Εσύ θα μου πεις. Σκέψου και εσύ κάτι. Κάθεσαι που κάθεσαι εδώ όλη μέρα, με όλους τους Αγίους πάνω από το κεφάλι σου.
Μάνα! Έλα. Ποιος ήρθε εδώ? Κάτι φίλες. Πότε? Αναφορά θα σου δώσω. Κοιμώσουνα. Κι εγώ δεν άκουσα τίποτα. Αφού κοιμάσαι σαν τούβλο. Τα χάπια θα φταίνε. Την πρώτη φορά ξανά φτιάξα τη ζωή μου. Τη δεύτερη ήταν πιο δύσκολο, αλλά την ξανά έφτιαξα. Τώρα πέθανε κι αυτός. Αλήθεια δεν ξέρω. Να βρω τη δύναμη να ξαναρχίσω ή να τα παρατήσω πια. Μ' αρέσουν οι άντρες. Μ' αρέσουν. Έχουν όμως αυτό το κακό. Πεθαίνουν. Άννα. Έλα. Αυτή τη γυναίκα την ξέρουμε. Πρώτη φορά τη βλέπω. Την είδα στον ύπνο μου χθες. Μου έλεγε ότι τις πεθαίνουν οι άντρες. Η μόνη είναι. Με συγχωρείτε. Εμένα να με συγχωρείτε, μόλις έφευγα. Η κυρία Ελένη μου χρωστούσε κάτι χρήματα και μου είπε... Πες τα εσύ καλύτερα, κυρία Ελένη μου. Λασπόλουτρα. Θα σας βοηθήσουν πολύ τα λασπόλουτρα. Μια γνωστή μου μπήκε με το αμαξίδιο και βγήκε περπατώντας. Απ' τα λασπόλουτρα. Ναι, να πάμε αύριο κιόλας. Αύριο δεν μπορώ. Έχω πει στα παιδιά να μαζευτούμε να τους διαβάσω τα ποίηματα. Να πάτε να τους τα διαβάσετε εκεί. Το τερπνών μετά το ωφελή μου. Σίγουρα. Τι λέτε, κυρία μου, τι λέτε, πάτε καλά. Πώς σας φάνηκα? Έχεις πάει σε άλλο επίπεδο. Ναι, έχουν περισσότερο βίωμα, περισσότερο... ενεργειακά είναι καλύτερα και γλωσσικά πιο άρτια. Νομίζω ότι αυτή τη φορά θα στα εκδώσει. Θα είναι πολύ ηλίθιος αν δεν στα εκδώσει. Και ο τίτλος, πολύ καλό. Εξαιρετικός ο τίτλος. Ναι. Μ' αρέσει ο τίτλος. Η ζωή επικλινής. Λογοπαίγνιο, έτσι. Δηλαδή, η ζωή επικλίνης. Η ζωή στο κρεβάτι γίνεται ζωή επικλίνης. Ναι, μη μου το εξηγήσει, εγώ το έγραψα. Τώρα για τα άλλα, τι να σου πω, ρε Άγγελε. Εγώ μια γνώμη έχω, υπάρχουν και άλλοι εκδοτικοί εκεί. Εμπιστεύομαι το κριτήριό σου. 2-3 μ' αρέσανε. Κοίτα, δεν χρειάζεται να μου χρυσώνεις το χάπι. Τώρα που είπες χρυσώνεις, αυτός θα είναι ο κόσμος του μυθιστορήματος. Αυτή η γελιότητα που βλέπεις θα γίνει best seller. Να φανταστείς, τελειώνει όταν η Σάντρα ανακαλύπτει στον τάφο της γιαγιάς της αυτό εδώ το γράμμα που απευθύνεται σε αυτή. Και πού ήταν το γράμμα? Στην τσέπη. Και δεν έλειωσε? Αυτό είπα κι εγώ. Αλλά η Χρύσα είπε ότι αυτό είναι το ωραίο. Ότι έλειωσε η γιαγιά, έλειωσε το φόρεμα, αλλά δεν έλειωσε το γράμμα. Δάκρυσε όταν συνέλαβε την ιδέα. Και δάκρυσα κι εγώ μαζί της. Θα είναι δηλαδή χειρότερο από το προηγούμενο. Τι σου λέω τόση ώρα? Αυτό είναι. Θα σκίσουμε. Όσο πιο κακό, τόσο πιο καλό. Πώς κοιμάσαι τα βράδια βγάζοντας αυτά τα βιβλία? Εγώ. Σαν πουλάκι. Εσύ πώς κοιμάσαι γράφοντάς τα? Με χάπια. Σιγά. Έλα. Μην πατήσεις κάτω. Έλα. Όπα. Άντε πέρα. Έτσι. Μια χαρά. Δεν μου λες, μάνα. Τι έπαθε η παντόφλα? Χάλασε. Χάλασε, πώς χάλασε από χθες? Παντόφλες είναι αυτές που κάνουν τώρα. Εγώ έχω παντόφλες από το γάμο μου ακόμα.
Και αυτό εκεί τι είναι? Πατημασιές σκύλου. Όχι παιδάκι μου, εγώ πάτησα με λασπωμένες παντόφλες. Μάλιστα. Άσχα. Θα ήθελα να ξέρα τι σκέφτεται. Τόσα πράγματα θα μου λέγει αν είχε φωνή. Μπορείς να της δώσεις εσύ φωνή? Για ποιο πράγμα μιλάνε οι σκύλοι όταν μιλάνε για αγάπη? Δηλαδή η Ρώση μ' αγαπάει? Καλά πάμε. Καλά πάμε, ναι. Μόνο που βλέπω περίεργα όνειρα. Ότι δεν θα ξαναπερπατήσεις. Ναι, και αυτά και... δεν ξέρω, λες να φταίνε τα χάπια. Ποια χάπια? Αυτά που παίρνω για να κοιμάμαι. Ακόμα τα παίρνεις. Ναι, γιατί? Γιατί θα έπρεπε να τα έχεις κόψει εδώ και ένα μήνα, δες το πει η μάνα σου. Το πατέρα σου αρέσανε τα θρίλερ. Εγώ σκιάζομαι. Άντε, γεια μας. Έλα. Πέρασε, κάτσε εδώ. Μας ακούει τώρα? Όλα τα ακούει αυτός. Και μετά θα απαντήσει? Αν δεν σου απαντήσει, θα έρθει την επόμενη φορά και δεν θα σε χρεώσω. Να αρχίσω? Ξεκίνα. Λοιπόν, κύριε Άγγελε, αυτό που θα ήθελα να μάθω, δηλαδή υποψιάζομαι εδώ και καιρό, ότι ο άντρας μου με απατάει. Φυσικά και σ' απατάει. Αφού είσαι ηλίθια. Σηκώ, φύγε από εδώ μέσα. Φύγε από εδώ μέσα. Βλαμμένη, κοκορόμυαλη, ηλίθια. Χαζοβιόλα, κοκορόμυαλη. Δεν μου λες. Τι γυρεύετε εδώ μέσα νυχτιάτικα? Και αυτά εδώ τα αποκριάτικα, τι είναι αυτά που μου έχεις φορέσει, Ηρέμησες? Όχι. Τι τους λέω? Πολύ ωραία πράγματα. Σαν την πυθία μιλάς. Σαν την πυθία. Ναι, αλλά τους λες πάρα πολύ ωραία πράγματα και ο πελάτης καταλαβαίνει. Και όλα αυτά μέσα στον ύπνο μου. Τι, στον ξύπνιο σου, στον ξύπνιο σου εδώ που τα λένε. Είσαι μιτζούφλης και γκρίνιας. Παιδί μου είσαι, αλλά η αλήθεια, αλήθεια. Και πότε το ανακάλυψες αυτό? Μια νύχτα, σ' άκουσα που παραμιλούσες, μπήκα στην κάμαρά σου, πιάσαμε κανονικά τη συζήτηση. Το πρωί δεν θυμόσουνα τίποτα. Ένα άλλο βράδυ ήμουν εδώ με τις φίλες μου και παίζαμε χαρτιά. Σ' άκουσα πάλι να παραμιλάς. Λέω στις φίλες μου, κορίτσια, κάτι περίεργο συμβαίνει εδώ. Μπαίνουμε στην κάμαρά σου, μας μιλούσες κανονικά και το λέω και να τριχιάζω. Σε έχει σηκωθεί η τρίχα μου. Είχες μια απάντηση για το πρόβλημα της κάθε μιας, σαν την πυθία. Και το πρωί δεν θυμόμαι τίποτα. Τίποτα απολύτως. Και εσύ δηλαδή μετά σκέφτηκες να βγάλεις λεφτά από αυτό? Ξέρεις τι χρήματα χρειάζονται για τις θεραπείες σου? Ρώτησες ποτέ πώς πληρώνονται όλα αυτά? Δεν είπες ότι πούλησες τους πίνακες του πατέρα, αυτούς που είχα στο δωμάτιό μου? Ψέματα σου είπα. Τους έχω κρύψει στην αποθήκη. Δηλαδή εσύ έχεις στήσει ολόκληρη επιχείρηση εδώ χωρίς να το ξέρω. Έρχονται κανονικά τη νύχτα με ραντεβού. Καλέ, τίνκα είναι το καρνέ μου. Δεν έχω ούτε μισό λεπτό για άλλους πελάτες. Γι' αυτό ξυπνάω κουρασμένος. Ας κουραστείς κι εσύ μια φορά στη ζωή σου, ας δουλέψεις κι εσύ λιγάκι. Δουλεύω, μάνα. Δουλεύω. Γράφω τα βιβλία αυτής της ψωνισμένης. Βαρέα και αρθιγινά δουλεύω. Ναι, αλλά αυτή κερδίζει το παραδάκι και τη δόξα και εσύ δεν παίρνεις τίποτα. Και γιατί δεν μου το πες? Γιατί
Φοβήθηκα μην μου το χαλάσεις. Δεν θα μου το χαλάσεις έτσι, Άγγελε. Μια χαρά, δεν βγάζουμε χρήματα και κάνεις καλό και στον κόσμο. Win-win. Θα μου το χαλάσεις, Άγγελέ μου. Έχω περιέργεια. Για αυτά που λέω κοιμισμένος. Καλό είναι αυτό. Κάμερες. Θα βάλω κάμερες. Θα βάλουμε εδώ την κάμερα, αλλά δεν το καταλάβουν οι πελάτες. Άσε να αναλάβουν οι επαγγελματίες. Την κάμερα την έβαλες? Με σελοτέιπ, ρε επαγγελματία. Έχεις καμία καλύτερη ιδέα? Ο Ιησούς τα πάντα ωραία. Σε παρακολουθεί και σε αγαπά. Κάθε κρυφό γνωρίζει μυστικό και τα πάντα καταγράφει στο δίσκο το σκληρό. Την κόλαση θα πάμε όλοι. Την κόλαση μπροστά σου δεν θα βρεις αν η ίδια μέσα σου δεν την κυοφορείς. Κανέναν πελάτη θα βρω, γιατί με τις μαλακίες που κάνετε θα τους διώξετε όλους. Κυρία Ευτέρπη, μη φοβού. Δέσκια. Ωραία τα μασαμπού. Με τις μαλακίες που κάνετε θα βρεθούμε όλοι στην Μπουζού. Κυρία Ευτέρπη. Είπα στη μάνα σου να μην απ' έξω να μιλήσουμε σαν άντρες. Παγάκια που λιώνουν πεταμένα, χαρτονομίσματα τσαλακωμένα, ανάσες, βουβές, κατάρες, ευχές και προσευχές, άνθρωποι θαρμένοι ως το μεδούλι, τσαμπιά στα φύλλα πατημένα χωρίς σταγόνα χυμό. Μπράβο, τα βρήκες όλα, ρε τσολιά μου, έτσι έχει καταντήσει η ζωή μου μες στον τζόγο. Μπαρμπούτι, ρουλέτα, άλογα, σκυλιά. Μέχρι και Eurovision έχω παίξει. Πατημένο στα φύλλα έχει καταντήσει η ζωή μου. Τελειωμένος αναπτήρας είμαι. Για να το κόψω όμως, πες μου τι να κάνω. Σαν τον Οδυσσέα στο κατάρτι να δεθείς, τις ειρήνες να ακούς του ήχου τριγητής, στην ερήτη μέθη να είσαι προσκυνητής, να είσαι ο πακευτής, να είσαι ο νηστευτής. Κάτι για κατάρτι λέει. Να δεθείς μακριά από τους πειρασμούς. Σαν τον Οδυσσέα είπες? Ναι. Ναι. Ο Οδυσσέας. Εντάξει, για ψωράλογο το είχα, αλλά δίνει ένα προσήκωση στην εκτικούσα. Ο Οδυσσέας, Άγγελο. Θα το παίξω. Και άμα κερδίσεις μη μας ξεχάσεις. Πάνω στο άλογο θα σου έρθω. Σαν τον Οδυσσέα στο κατάρτι να δεθείς, τις ειρήνες να ακούς του ήχου τριγητής, στην ερήτη μέθη να είσαι προσκυνητής, να είσαι ο πακευτής, να είσαι ο νηστευτής. Να είσαι ο βακχευτής, να είσαι και ο νηστευτής. Πολύ καλή ποίηση. Αυτά πρέπει να τα στείλεις στον εκδότη. Το έκανα ήδη. Ρε παιδιά, εδώ έχουμε κάτι σπουδαίο κάτι. Θα έρθουμε και αύριο να δούμε κι άλλο υλικό. Μη σας χάσουμε από πελάτες. Εσύ ρε μάνα, γιατί έχεις μπαστακωθεί εδώ? Γιατί η τροπή που έχει πάρει η ιστορία δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν σας αφήνω μόνους. 3 χρόνια τώρα υπόσχεται να την αφήσει τη γυναίκα του. Και εγώ τώρα τι να κάνω? Να τον χωρίσω και να πετάξω 3 χρόνια ή να συνεχίσω και μετά να πετάξω 6? Ο υδρότας στέγνωσε πάνω στα κορμιά. Νερό ποθείς, μα μόνο καινούριο αλμυρό υδρότα θα γεύτης. Συμβολικά μιλάει. Το νερό είναι η αγάπη. Ο υδρότας? Το σεξ? Μάλλον. Σαν να λέει ότι με θέλει μόνο για το σεξ. Με το σώμα πονάς, με το σώμα ποθείς, με το σώμα αγαπάς. Σώμα είσαι μοναχά και τίποτε άλλο.
Το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι ακόμα και στον ύπνο σου ακολουθείς το project μας. Πρόκληση μέσω της ποίησης. Πολύ πιο ενδιαφέρουσα ποίηση από αυτή που γράφει συνειδητά, χωρίς να θέλω να σε προσβάλλω. Όλοι έχουμε πιο ενδιαφέρον υποσυνείδητο. Νέα Ήπειρος. Ο Άγγελος είναι μπροστά σε μια νέα Ήπειρο. Κυρία Φτέρπη, για σένα ποια είναι η γνώμη σου? Σκατά. Ποίηση ονειρική. Κυριολεκτικά. Γι' αυτό και μιλάει στην ψυχή των απλών ανθρώπων. Σε αυτό δεν παίζουν ρόλο τα ποίηματα. Αλλού είναι το παιχνίδι. Στη σκηνοθεσία. Ο κοιμισμένος ποιητής, οι θρησκευτικές εικόνες. Η Ευτέρπη έχει κάνει όλη τη δουλειά. Με οποιαδήποτε ποίηματα θα λειτουργούσε. Με οποιαδήποτε ποίηματα. Βέβαια. Κλασική περίπτωση προβολής. Το θέμα είναι να τους λες κάτι αόριστα ευχάριστο και να ακούν αυτό που θέλουν να ακούσουν. Εγώ δεν είμαι ευχάριστος τύπος. Αυτό το υπογράφω κι εγώ. Ποιος δεν είναι ευχάριστος? Ο ξύπνιος άγγελος ή ο κοιμισμένος? Τι πάει να πει αυτό? Ότι εγώ είμαι ένας άλλος, θα τα κοιμάμαι. Τα ποίηματα που γράφεις αυτό δείχνουν. Καμία σχέση με τα ποίηματα που γράφεις ξύπνιος. Ας πούμε ο Μπαλζάκ. Ποιος Μπαλζάκ, ρε Φώτη? Είναι ώρα να μας πεις για τον Μπαλζάκ. Γιατί θυμώνεις? Μια θεωρητική κουβέντα κάνουμε. Λοιπόν, τέλος οι θεωρητικές κουβέντες. Και από εδώ και πέρα τέλος και τα χάπια. Θα συνεχίσω ξύπνιος και εν πλήρη συνειδήση. Τέλος. Κατάλαβα καλά. Θα βλέπεις τον κόσμο ξύπνιος. Καλά κατάλαβες. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Κανένα ενδιαφέρον. Ξύπνιος λέει αρλούμπες και προσβάλλει τον κόσμο. Τι πετάγεσαι ρε μάνα? Ας την είναι η μασκό της ομάδας. Βγάζαμε λεφτά από αυτή τη δουλειά. Καλά κατάλαβα. Από τότε που ανακατεύτηκαν αυτοί οι 3 χαραμοφάιδες, καταστράφηκε η δουλειά. Πάει, τελείωσε. Τραγωδός η Ευτέρπη. Θα μπορούσε να παίξει επίδαυρο. Κατά στα μούτρα σας ηλίθιοι. Το πασαληφθήκατε και μόνοι σας. Δεν πάτε να βρείτε καμιά γκόμενα να ξελαπικάρετε. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα κορίτσια, κυρία Ευτέρπη. Καλά που μας το διευκρίνησες, δεν το είχαμε καταλάβει. Πάντως θα είναι ένα ενδιαφέρον πείραμα. Τα πειράματα με την ποίησή μου τελείωσαν. Εγώ με αυτούς τους ανθρώπους έχω χτίσει μια σχέση. Και τώρα με τις κάμερες είναι σαν να τους προδίδω. Θα συνεχίσω μόνος και ξύπνιος. Τα ενία τα αναλαμβάνω εγώ. Μανά, μην πεις κουβέντα. Έλα, Άγγελε. Σε πήρα για εκείνα τα ποίηματα που μου στείλες προχθές. Είναι πολύ καλά. Τι έγινε, σαν να μην είσαι εσύ? Άγγελε, μ' ακούς? Θα σου στείλω κι άλλα. Ακόμα καλύτερα. Συνέβη κάτι. Έχει αλλάξει εντελώς η γραφή σου. Αφυπνίστηκα. Πάμε στην επόμενη περίπτωση. Φωτούλα. Τα πράγματα της πάνε στραβά. Και? Υποψιάζεται ότι τις έχουν κάνει μάγια. Σοβαρά μιλάς τώρα? Άγγελε, σημασία έχει ότι μιλάει εκείνη σοβαρά. Θα πάω στην ποίηση του σοκ. Δεν ξέρω βέβαια αν είναι συμβολική ή άμεση. Συμβολικά πες το, Άγγελε, μπας και το σώσουμε. Επόμενη περίπτωση. Τζογαδόρος. Ποιο είναι το πρόβλημά του? Θέλει να το κόψει. Την προηγούμενη φορά όμως του πρότεινε σε ένα άλογο και κέρδισε. Αυτό μου δίνει μια ιδέα. Το κρεβάτι, γιατί στον κήπο, Άγγελε? Όλα θα αλλάξουν, μάνα. Η ποίηση, ο χώρος. Όλα περνάνε μια νέα φάση. Άγγελε, την προηγούμενη φορά με αυτό που μου είπες με τον Οδυσσέα έβγαλα μεροκάματο και ήρθα πάλι για προγνωστικά. Μόνο μη μου τα πεις περίεργα και πάω και παίξω άλλο άλογο. Ένα από τα άλογα.
Ναι. Είναι άλογο. Μάλιστα, αλλά και τα άλλα είναι άλογα. Χρησιμοποιεί συμβολική ποίηση. Συμβολική ποίηση και τα παπάρια μου. Το θέμα είναι να πιάσουμε την κούρσα. Το άλογο που δεν έχει λογική να παίξεις. Α, δεν έχει λογική. Δεν έχει λογική να παίξω τον Ηρώδη. Διότι σε κάθε κούρσα πάει και χειρότερα. Το να ποντάρεις σε αυτό το άλογο δεν είναι παράλογο. Παλιάλογο είναι ο Ηρώδης, αλλά αφού το λες εσύ, κύριε Άγγελε, είσαι σίγουρος, μιλάμε για ψοφίμη τώρα. Θα πόνταρες εσύ σε ένα άλογο που πάει για απόσυρση? Παίξε σαν να μην υπάρχει σήμερα και χτες στη ζωή ετούτη. Σαν να υπάρχει μόνο το αύριο. Το αύριο με τα πλούτη. Με τα πλούτη. Με τα πλούτη. Με τα πλούτη. Άγγελε, θα ξαναπάρεις το χάπι. Αποκλείεται. Θα μας καταστρέψεις. Όλα καλά θα πάνε. Μα να μην του έχεις αφήσει τίποτα. Όλα του τα έχεις πάρει. Ενώ εσύ δεν είσαι ξεροκέφαλη. Δεν μιλάω για ξεροκεφαλιά. Μιλάω για την επιμονή του πατέρα σου με την τέχνη. Ο πατέρας σου ήθελε να γίνει μεγάλος ζωγράφος. Ο πατέρας ήταν μεγάλος ζωγράφος. Ναι, μεγάλος ζωγράφος που δεν πούλησε ούτε ένα πίνακα. Πουλάω, πουλάει, πουλάνε. Όλο στο μυαλό σου αυτό το πράγμα έχει. Και να σου πω, δεν θέλω να ξανακούσω άλλες μαλακίες για τον πατέρα. Το πρόβλημα είναι ότι μου ζητάει προγαμιαίο σεξ. Τι? Προγαμιαίο σεξ. Άσε τον εραστή να σου φιλήσει την παλιά πληγή, να χώσει τη γλώσσα του στο εκγενετή σημάδι, να κάψει με την ανάσα του την παγωνιά του κόσμου. Άσε τον εραστή να σου γεμίσει τα κενά, με φιλιά, καβλιά και σάλια. Θυμάσαι αυτή? Φυσικά, αφού μιλάω ως εγώ ο άγγελος. Μ' αρέσει τη βλέπεις πως σε κοιτάει. Έλα μωρέ η Θεούσα, μόνο ένα σοκ μπορεί να τη θεραπεύσει. Τελικά, Άγγελε, πώς πάει η νέα φάση? Εξαιρετικά. Όπως το είχα προβλέψει. Η σχέση έγινε τώρα πιο άμεση. Λέγονται περισσότερες αλήθειες. Λέγονται περισσότερες αλήθειες και πάει εξαιρετικά. Αυτά τα δύο δεν πάνε μαζί. Και η μάνα σου, γιατί είναι σαν την κλαίουσα ίσια? Με αμφισβητείτε. Αμφισβήτησα αυτά που λέω. Απλά παρατήρησα ότι η μάνα σου είναι... Η μάνα μου έχει πάθει σοκ, γιατί η ποιητική μου γλώσσα έγινε πιο σκληρή. Δεν χαρίζω κάστανα πια. Δεν χαϊδεύω αυτιά. Αυτό, πολύ απλό. Το καταλάβαμε. Πάμε παρακάτω. Ο γιος μου σπουδάζει έξω και νίκιασε ένα σπίτι και συγκατοικεί με έναν μαύρο. Εγώ ρατσιστής δεν είμαι, αλλά καταλαβαίνεις τώρα, όλη μέρα μέσα σε ένα σπίτι με ένα μαύρο. Θα έρχονται και οι φίλοι του. Τι θα είναι και αυτοί μαύροι θα είναι. Μια μέρα, ο μαύρος θα κλάσει τόσο υπέροχα που θα κάνει να ξημερώσει 3 ολάκερες ημέρες. Τρελάθηκες, παιδί μου.
Δεν θέλω ρατσιστές πελάτες, να πάει στο διάολο. Σκλάβα στα σκυλάδικα. Μαύρο σκυλί του δρόμου. Σου ρίξανε ένα κόκαλο. Κι είπες αυτό δικό μου. Ωραίο αυτό, Άγγελε, αλλά άσχετο. Με τη σφουγγαρίστρα που κατσικώθηκε στο μαγαζί και μου πήρε το μισό πρόγραμμα, πες μου τι να κάνω. Μιας νύχτας τα καμώματα της άλλης νύχτας φέρνουν. Και τη ζωή σου σαν σφαχτό χασάπιδες την κβέρνουν. Με συγχωρείς, κοπέλα μου, δεν θα σε χρεώσουμε αυτή τη φορά. Όχι να με χρεώσετε, αλλά μια στιγμή να πάρω το κινητό να τα γράφω, μήπως και τα μελοποιήσουμε. Αυτό θα στο χρεώσουμε έξτρα. Τι θυμάσαι? Είναι αυτή που τα έχει με τον παντρεμένο. Τα ξέρει όλα. Σύννεφο είναι που φοράει παντελόνι. Αυτός είναι βελόνι. Κι εσύ ένα μπαλόνι. Αυτός το αγκίστρι. Κι εσύ ένα ψαρόνι. Αυτός έχει το μαχαίρι. Αυτός και το πεπόνι. Μεταφορικά μιλάει. Να σου πω και ένα κυριολεκτικό. Θες? Τώρα αλήθεια, πιστεύεις ότι υπάρχει πιθανότητα να χωρίσει τη γυναίκα του? Τώρα εγώ πρέπει να απαντήσω. Θα του απαντήσω εγώ. Είχαμε την κότα με τα χρυσά αυγά και την έβαλε στο φούρνο με πατάτες, κερατά. Κοίτα τη γυναίκα μου. Εντάξει, φτάνει. Κοίτα και το παιδί μου τώρα. Κοίτα το στα μάτια. Εδώ. Μπορείς να το κοιτάξεις. Κοίτα το και πες του ότι φταίς εσύ που θα μείνει χωρίς φαΐ. Δεν έχουμε να πληρώσουμε ούτε το φροντιστήριό του, ούτε τα γλυκά του, ούτε τη λογοθεραπεία του. Μην τολμήσεις να το πεις αυτό που σκέφτηκες. Δεν είναι ώρα για αστεία τώρα. Τι αστεία? Ήταν έτοιμος να πει αλογοθεραπεία. Και πού είναι το αστείο? Πουθενά! Τα χάσα όλα, το καταλαβαίνεις. Τώρα τα έχασες όλα. Τώρα κέρδισες τα πάντα. Σκότωσες το δαίμονα μέσα σου. Εσύ είσαι ο δαίμονας. Ο άντρας σου δεν θα ξαναπαίξει ποτέ. Πώς θες να παίξω ρε κοπρόσκυλο, αφού δεν έχω μία. Πώς θα πάει το παιδί αυτό στο σχολείο τώρα, πώς θα αγοράσει τα μολύβια του ή τα τετράδια του, πώς θα πάρει μια σοκολάτα. Που με βάλεις και τα έπαιξα όλα στον Ηρώδη. Και αυτός ένα παιδί μονάχα σκότωσε, ένα μόνο. Το δικό μου. Πάμε πολύ καλύτερα. Ναι. Τα χάπια τα έκοψες πάντως. Ναι. Ναι. Ναι, ήθελα όμως να σε ρωτήσω. Φέρνουν κάποιες παρενέργειες τύπου υπνοβασία? Υπνοβατούσες? Μιλούσα με ανθρώπους και το πρωί δεν θυμόμουν τίποτα. Με ανθρώπους εννοείς εκτός από τη μητέρα σου? Μιλούσα με κάτι φίλες της. Και δεν θυμώσουν τίποτα όταν ξυπνούσες? Τίποτα. Αυτό είναι όντως περίεργο. Θα μπορούσαμε να το δοκιμάσουμε, θα μπορούσα να το δω αυτό. Μήπως να φύγω εγώ? Όχι. Καλύτερα να μείνετε κι εσείς, μπορεί να σας χρειαστώ. Πρέπει να κάνουμε εμείς κάτι? Συνήθως μιλάει. Άγγελε, είναι μια φίλη σου εδώ. Δεν είναι φίλη μου. Γιατί, Άγγελε μου? Δεν θέλω να είναι φίλη μου. Θέλω να είναι ο καθρέφτης που θα θολώσω με την ανάσα μου. Να είναι όλες οι πόρτες που θα ανοίξω και όλα αυτά που μέσα θα αντικρίσω. Μήπως τα έχεις μπερδέψει, Άγγελε, είναι γιατρός σου εδώ.
Είναι και η αρρώστια μου όμως που με τρώει αργά. Εκεί ψηλά που στέκεται. Πώς να μιλήσω εγώ ο χωμάτινος. Εγώ που λάτρεψα την Άγγελο. Αυτά να τις τα πεις όταν ξυπνήσεις. Να της πω ότι αν ήμουν δίπλα της, θα ήμουν χαρούμενος σαν την ουρά του σκύλου. Θα της το πεις. Δεν θα τολμήσω. Αν την πλησιάσω θα καώ, όπως καίγονται τα έντομα στο δυνατό το φως. Πώς τα πήγαμε χθες? Πολύ καλά. Άλλος άνθρωπος είσαι με τα χάπια. Με τη γιατρό λέω πώς τα πήγαμε. Τι της έλεγα? Πολύ ωραία ποίηματα. Τι είδους ποίηματα? Εγώ δεν κατάλαβα, αλλά εκείνης της αρέσανε πάρα πολύ. Τι της αρέσανε, καλά έλειωσε. Χύθηκε στο πάτωμα. Με τα ποίηματά μου. Ναι, αφού κάποια στιγμή μου λέει η κυρία Φτέρπη, μήπως πρέπει να το ξανασκεφτούμε, μήπως να παίρνει τα χάπια κάπου. Έτσι είπε. Σ' όλους τους Αγίους που έχεις στο δωμάτιό σου. Μανά, το ξέρεις ότι το κόλπο που στείνεις θα καταρρεύσει μόλις ρωτήσω ποια τρώε. Να τη ρωτήσεις. Κοίτα τι ωραία λουλούδια που σου φέρα. Διπλοδένια, στρατηγός και διπλοδένια. Διπλοδένια επί 2. Ήρθες να μου πεις ότι δεν θα βγάλεις το βιβλίο, Δεν ξέρω πώς να σου το πω, μωρέ Άγγελε, αλλά εκεί που είχες αρχίσει και μου στέλνες ωραία ποίηματα, εκεί που μου το χάλασες πάλι. Δεν θα με το βγάλεις δηλαδή το βιβλίο, άλλαξες μόνο. Όχι, κράτα λίγο. Απλά θέλω να μου στείλεις καμιά δεκαριά ποίηματα σαν αυτά που έγραφες πριν ένα μήνα. Ωραία, θα τα έχεις. Τι γίνεται με σένα? Εκεί που είχες αρχίσει να πηγαίνεις καλύτερα, ξανακύλησες πάλι στα παλιά. Πράγματι, κάτι έχει αλλάξει. Είναι μια περίεργη ιστορία. Λοιπόν, θα σου την πω. Πώς κοιμάσαι τώρα, χωρίς τα χάπια? Έτσι κι έτσι. Η μάνα μου είπε ότι το βράδυ που ήρθες σου απήγγελα ποίηση. Ναι. Τι είδους ποίηση? Θα την έλεγα... ερωτική. Ερωτική είπες? Δεν ξέρω πολλά αν θα αποποίηση, αλλά εγώ εκεί θα την κατέτασα. Και από επιστημονική άποψη, τι συμπέρασμα βγάζεις για την περίπτωσή μου? Θα έλεγα πως υπάρχει ένας κρυφός κόσμος που δεν τολμάς να εκδηλώσεις. Δεν τολμάω, είπες? Ναι. Και εσύ ως γιατρός, τι με συμβουλεύεις? Να το τολμήσεις. Καλά, το ξέρω ότι ο κόσμος σε μένα γουστάρει. Μη σου πω ότι τώρα που άκουσαν την άφωνη με γουστάρουν ακόμη περισσότερο. Ο καπνός σου θολώνει την όραση. Κάτι δεν βλέπεις. Τι δεν βλέπω? Τα χέρια τα υψωμένα σε οικεσία. Κάτι θέλει να σου πει, κάτι σου ζητάει. Με έχει πρίξει να της κάνω μαθήματα τραγουδιού, αυτό λέει. Αυτό πρέπει να λέει. Λες. Και άμα τη μάθω να τραγουδάει τη σφουγγαρίστρα και με κάνουν μετά έβαινα πέρα. Κάνει πέρα το παιδί τη μάνα. Κάνει πέρα ο διψασμένος στο νερό. Κάνει πέρα τη θάλασσα το ψάρι. Όχι.
βγήκε το πύρινο του γδικιωμού τ' αστέρι. Βγήκε το γνωστικό τακονισμένο νύχι. Να και το δίκαιο, το κοφτερό το δόντι. Να τρέξει το αίμα του οχτρού, να κλείσει η πληγή μας. Θα τους σκίσω, θα τους πιω το αίμα. Συμβολικά μιλάει. Κι εγώ συμβολικά μιλάω. Συμβολικά θα τους σουβλήσω. Τώρα θα δούνε πια νιζέτα. Βγήκε το γνωστικό τακονισμένο νύχι. Να και το δίκαιο, το κοφτερό το δόντι. Βγήκε το γνωστικό τακονισμένο νύχι. Είμαι αχτύπητος. Λοιπόν, με τα τελευταία που μου έστειλες, νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Πάμε για τυπογραφείο. Σοβαρά? Ναι. Και μάλιστα σκεφτόμουν να δημοσιοποιήσουμε τον τρόπο που τα γράφεις. Όταν λες να δημοσιοποιήσουμε, εννοείς να το μάθει όλος ο κόσμος? Ναι, γιατί όχι. Τρελάθηκες? Γιατί ρε εσύ, αφού με κάποιο τρόπο τα γράφεις καλά. Νιώθω ότι δεν τα γράφω εγώ. Βλέπω τον εαυτό μου στις κάμερες που τα λέει και είναι σαν να τα κλέβω από κάποιον άλλον. Έλα ρε εσύ τώρα, Άγγελε. Όλοι οι ποιητές κλέβουν από κάποιον άλλον. Λοιπόν, άκουμε. Το μυστικό μας μπορεί να γίνει η δύναμή σου. Σκέψου το καλύτερα. Ποίηση. Όσο καλά ποίηματα και να γράφεις, 200 κομμάτια θα πουλήσεις. Να φτιάξουμε ένα μύθο γύρω από εσένα. Θα σε πλασάρουμε ως ο υπνοβάτης ποιητής. Θέλω να γύρεις λίγο το κεφάλι. Γιατί? Για να μοιάζεις στο Στίβεν Χόκινγκ. Θα σε πλασάρω στο Στίβεν Χόκινγκ της ποίησης. Στίβεν Χόκινγκ. Λίγο υπερβολικό δεν είναι? Ακριβώς. Γι' αυτό πληρώνομαι, για να υπερβάλλω. Λοιπόν, το κεφαλάκι εκεί, μπράβο. Υπερβολή είναι ο δρόμος που οδηγεί στο παλάτι της Σοφίας, έτσι λένε οι Κινέζοι. Εγώ το παλάτι της Σοφίας το φαντάζομαι λιτό. Ναι, το κατάλαβα από τη διακόσμηση στο δωμάτιό σου. Λοιπόν, Τζίμι, θέλω να ξεκινήσεις ανοιχτό κάδρο από τα πόδια, να ακολουθήσεις μέχρι το κεφάλι, γύρε, μέχρι το Χριστό. Για πάμε λίγο κεφαλάκι. Τέλει. Το σώμα του είναι καθελωμένο στο αναπηρικό καροτσάκι. Όπως του μεγάλου φυσικού Στίβεν Χόκινγκ. Το πνεύμα του όμως αναζητά τα μυστήρια της ψυχής. Με το ίδιο πάθος που ο μεγάλος φυσικός αναζητούσε τα μυστικά του σύμπαντος. Η γλώσσα της φυσικής είναι τα μαθηματικά και οι πολύπλοκες εξισώσεις. Η γλώσσα της ψυχής είναι η ποίηση. Μια γλώσσα που ο άγγελος μιλάει στο ξύπνιο του. Όμως πολύ καλύτερα τη μιλάει στον ύπνο του. Ναι. Καλά ακούσατε, φίλες και φίλοι. Ο άγγελος γράφει ποίηση κατά τη διάρκεια της νύχτας, όταν το λογικό του κοιμάται. Άγγελε, τι θα ήθελες να μας πεις? Όλοι οι ποιητές είναι ανάπηροι. Η ανάγκη να γράψουν ξεκινάει πάντα από μια αναπηρία. Και όλοι οι ποιητές είναι υπνοβάτες, διότι τη στιγμή που γράφουν το λογικό κοιμάται. Εγώ όμως είμαι πραγματικά ανάπηρος και πραγματικά υπνοβάτης. Αυτή είναι και η μεγάλη διαφορά. Αυτή είναι η διαφορά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Α, την είδατε? Ευχαριστώ. Το πήρε σοβαρά. Πώς θα το πάρω δηλαδή? Πετάς μαργαριτάρια στα γουρούνια, Άγγελε. Νομίζω είσαι λίγο ρατσιστής με τους θεατές αυτών των εκπομπών. Έλα τώρα, Άγγελε. Μεταξύ μας είμαστε. Φυσικά και είμαστε ρατσιστές. Μισούμε τον μέσο άνθρωπο. Αυτό μας κάνει ποιητές. Άγγελε,
Υπάρχει κι άλλο ένα πρόβλημα πιο σοβαρό. Κάποιον λες ψέματα. Η δημοσιογράφος μιλάει για τον υπνοβάτη ποιητή, εσύ μας λες ότι τώρα πια γράφεις ξύπνιος. Σε ποιον τους δυο λες ψέματα? Σε κανένα δεν λέω ψέματα. Είμαι σε ύπνωση και δεν είμαι. Είτε κοιμάμαι είτε δεν κοιμάμαι, πάλι εγώ ίδιος είμαι. Τι ήταν ο Άγγελος? Τι ήταν? 90% γκρίνια, 10% δουλειά. Εμείς έπρεπε να τον έχουμε διώξει πρώτοι. Χάρη μας κάνει που φεύγει. Σου έχω βρει ήδη τον αντικαταστάτη του. Μου έστειλε ένα χειρόγραφο την προηγούμενη εβδομάδα και μόλις το διάβασα είπα αυτός είναι το alter ego της Χρύσας. Μη μιλάς άλλο. Γιατί δεν ήρθε να μου το πει ο ίδιος κατάμετρα. Σαν άντρας. Να μου πει Χρύσα, σε προδίδω. Γιατί αν είχε τα κότσια να έρθει να σου μιλήσει, δεν θα έφευγε ποτέ από κοντά σου. Όμως άμα δεν πάει ο Μωάμεθ στο βουνό, πάει το βουνό στο Μωάμεθ. Εγώ είμαι το βουνό και θα πέσω πάνω του. Δηλαδή με αδειάζεις, Άγγελε. Μετά από όλα αυτά που έκανα για σένα. Τι έκανες για μένα? Μόνο λεφτά έβγαζα. Και τα έβγαζα με τον ιδρώτα μου. Από μένα έμαθες πώς σκέφτονται οι γυναίκες, Άγγελε. Και μέσα από τα βιβλία μας συνομιλούσες μαζί τους. Τα βιβλία μας τα υπέγραφες εσύ, Χρύσα. Εγώ ήμουν απλά το φάντασμα πίσω από σένα. Ναι, συνομιλούσα με γυναίκες, αλλά δεν με γνώριζε καμία. Πάλι όμως δεν σε γνωρίζει καμιά πραγματικά από τις γυναίκες που συνομιλείς. Τώρα είσαι το φάντασμα πίσω από τον ίδιο στον εαυτό. Πράγμα που είναι χειρότερο. Πάντα ήθελα να σου πω πόσο μου τη σπάς όταν λες μια μαλακία και μετά θαυμάζεις τον εαυτό σου. Είπα μαλακία, Άγγελε, για ξανασκέψου το. Αλλά σκέψου το με τη δική σου προσωπικότητα. Όχι με αυτή που έφτιαξες για χάρη των θαυμαστριών σου. Γιατί μου μιλάς συνέχεια για θαυμάστριες? Μη με μπερδεύεις με σένα. Εγώ έχω και άντρες θαυμαστές, εγώ. Μπούρδες, Άγγελε. Η λογοτεχνία και το θέατρο υπάρχουν λόγω των γυναικών. Οι άντρες άντε να δουν καμιά ταινία, άμα πέφτουν πολλά μπουνίδια. Υπάρχουν και εξαιρέσεις βέβαια, όπως εσύ. Δεν είναι τυχαίο που έχεις κάτι το αδερφίστικο. Τι, εγώ αδερφή? Όχι θα είχα πρόβλημα, αλλά. Αδερφάρα, σκέψου το, Άγγελε, μην χάσεις άλλα χρόνια. Αυτή είναι η συμβουλή μου. Αν ήσουν ήρωας μιας ιστορίας, στο τέλος θα συμβιλιωνόσουν με τη θηλυκή πλευρά σου. Θα είσαι ο ήρωας του επόμενου βιβλίου μου. Ναι. Δεν μπορείς να γράψεις χωρίς εμένα. Νομίζεις ότι είσαι αναντικατάστατος? Ναι. Πάει καιρός που γράφω μόνη μου. Σε κρατούσα μόνο από λύπηση. Είναι καθυλωμένο στο κρεβάτι. Όμως το πνεύμα του πετάει μακριά. Τα ταξίδια αυτά γίνονται τη νύχτα. Σαν τους αρχαίους μάγους, σαν τους αμάνους, μέσα στο βαθύ του ύπνο, γράφει ποίηματα και δίνει χρησμούς. Τα ποίηματά του είναι χρησμοί και οι χρησμοί ποίηματα. Μήπως τελικά πρόκειται για κληρονομικό χάρισμα? Δεν ξέρω αν κληρονόμησα κάποιο χάρισμα από τον πατέρα. Αυτούς τους πίνακες μου άφησε μόνο. Και μέσα από αυτούς νιώθω να μου μιλάει. Με συμβουλεύει, με παροτρύνει. Μου θυμίζει ξανά και ξανά ότι η αφοσίωση στην τέχνη συνοδεύεται από βαρύ τίμημα. Αυτό το χάρισμα το κληρονόμησε από τον πατέρα του. Και αυτό σηκωνόταν τις νύχτες και ζωγράφιζε, σαν υπνοβάτης. Αγαπούσε πολύ τους πίνακες του. Γι' αυτό και δεν πούλησε ποτέ κανέναν. Να, εδώ έχει ζωγραφίσει εμένα. Ήμουν πιο νέα τότε. Δεν τα αφήνουμε για σήμερα. Έλα. Ξανάρχισες στα χάπια, Ναι, δεν κοιμάμαι καλά. Και πού τα βρίσκεις, ρε Άγγελε? Από άλλο γιατρό. Για να μου τα γράψει. Εσύ ήξερα ότι δεν θα μου τα γράψεις. Κοίτα ποια σου έφερα.
Λάβα στα σκυλάδικα, μαύρο σκυλί του δρόμου. Μου πέταξαν το κόκαλο και είπα αυτό δικό μου. Έσκησε βρε το τραγούδι μας, ποιητάρα μου, στη χουργάρα μου εσύ. Συγχαρητήρια και ισανότερα. Για τα νότερα ήρθα, για να μου γράψεις ένα στίχο ακόμα. Ούτε να το συζητάς. Πληρώνω καλά βρε Άγγελε. Πληρώνεις καλά, είπες. Αυτό δεν μου το πες. Έτσι βρε θα σ' άφηνα. Άλλαξα γνώμη. Θα σου γράψω. Μπράβο Άγγελε. Άκουρε μάγκα μου να δεις πως πάει η ιστορία. Αυτό που θα σου διηγηθώ δεν θα βρεις στα βιβλία. Η φλογερή σαρκα του μου έγινε μανία στη χρήση της απόλαυσης. Δόθηκα μ' απληστία. Στον έρωτα δινότανε με περισσότερο ζήλο, μα δεν περιορίστηκε στο γυναικείο φύλλο. Δίψα της γνώσης έλεγε να μάθει το κορμί του. Δεν μου είπε πως ο φίλος του θα μαθαίνε μαζί του. Απόγευμα Παρασκευής έγινε το κακό. Τον βρήκα στο κρεβάτι μας με τον υδραυλικό, αφού δεν με σεβαστήκε που ήμουνα κυρία. Από εδώ και μπρος, από εδώ και μπρος. Επιτήρηση, επιτήρηση, επιτήρηση και τιμωρία. Τι έχεις να πεις, Άγγελε? Τι να πω, γελάω. Μήπως δεν το πρόσεξες? Στους στίχους έχει το όνομά σου. Αφού εγώ έγραψα τους στίχους. Και υπογράψεις αυτή τη χυδαιότητα, όπου μέσα στους στίχους του Σκυλάδικου έχεις βάλει τίτλους από βιβλία του Μισελ Φουκώ. Του Μισελ Φουκώ! Μη φωνάει σαν ιστερική. Πώς με είπες? Μια στιγμή. Ναι, ρεμίσουμε λίγο. Εμείς εδώ, Άγγελε, Ιστερική με είπες. ήρθαμε μήπως έγινε κάποια παρεξήγηση. Τι παρεξήγηση, μωρέ. Δεν τον βλέπεις. Αυτό το πράγμα το έγραψες σε ύπνωση. Να σας πω, τι μήχα σας τσίπησε τώρα. Μία φάρσα έκανα στην τραγουδίστρια επειδή μου ζητούσε συνέχεια στίχους. Για πλάκα το έγραψα. Αυτή η πλάκα έχει ήδη 100.000 views. Και τι με νοιάζει εμένα. Είναι και σεξιστικό. Γιατί και εσύ είσαι σεξιστής και αποκαλύφθηκες τώρα. Άκου ιστερική. Βασικά είναι η ιεροσυλία. Γιατί έμπλεξες το Μισελ Φουκώ? Δεν με χέζετε με την ιεροσυλία και τον Φουκώ. Σας είπα, μία πλάκα έκανα και δεν θέλω να έχω καμία σχέση με αυτό το πράγμα. Αυτή η πλάκα όμως φέρνει χρήματα. Οι δικές σας πλάκες φέρνουν μόνο προβλήματα. Άγγελε, δεν είναι λογικό αυτό. Θα έπρεπε ήδη να περπατάς εδώ και καιρό. Νομίζεις ότι σου λέω ψέματα. Ας τα χέρια. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ίσως είναι ιστερική παράλυση. Τι είναι αυτό? Ασυνείδητα, ο εγκέφαλος δίνει εντολή παράλυσης. Ποιος δεν θέλει να περπατήσει? Ξέρω εγώ. Ο διάσημος ανάπηρος ποιητής. Έλα τώρα, φυσικά και θέλω να περπατήσω. Ωραία. Κάνε κάτι. Ό,τι πεις. Να κόψεις τα χάπια. Τα πάμε αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Προς το παρόν τουλάχιστον. Άκου, Άγγελε, εγώ δεν έχω καμιά δουλειά να κάνω. Ούτε ως γιατρός, ούτε ως άνθρωπος. Έτσι δεν είναι?
Μα αφού δεν έχω θεραπευτεί ακόμα. Δεν είμαι ψυχίατρος, φεύγω και δεν θα τα ξαναπούμε. Εκτός αν πάρεις τα πόδια σου και με ακολουθήσεις. Πράγμα που μπορείς να κάνεις. Και όλο αυτό είναι ψυχολογικό. Φοβάμαι ότι στο μυαλό του η αναπηρία έχει γίνει το τίμημα που πρέπει να πληρώσει για να είναι μεγάλος ποιητής. Και τα χάπια. Δεν ξεκουράζεται τις νύχτες και χάνει την επαφή με την πραγματικότητα. Να τα κόψει. Και τα χάπια και όλες αυτές τις βλακίες με τα ποίηματα. Μήπως το κορίτσι μου να του μιλήσεις εσύ. Σου έχει και μια αδυναμία. Βλακίες λέω. Εγώ τον έμπλεξα, εγώ φταίω για όλα αυτά, εγώ θα του μιλήσω. Δεν θα είναι εύκολο να του γυρίσεις τα μυαλά, Εύκολο, δύσκολο. Δεν θα αφήσω το παιδί μου ανάπηρο. Αν μπορώ να βοηθήσω κάπου, να μου το πεις. Τα λουλούδια Ναι. είναι συμβολικά. Είναι σαν να σου λέει κάποιος, έλα άγγελε, μπορείς, σήκω άγγελε, σήκω να πάρεις τα λουλούδια. Γελίο συμβολισμός. Αυτός που το σκέφτηκε είναι για τα μπάζα. Κι όμως άγγελε τα πράγματα δεν πάνε καλά. Χειροτερεύεις αντί να καλυτερεύεις. Εγώ αισθάνομαι μια χαρά. Τους πελάτες θα τους κόψω. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το χάλι. Μανά, οι πελάτες είναι η έμπνευσή μου. Καταστροφή σου είναι, άγγελε. Ανάθεμα την ώρα που το ξεκίνησε αυτό το πράγμα. Μες στα μάτια του το βλέπω. Και εσύ, η μάνα είναι σε βλέπω, είναι εκεί στην εκεί μου ο πατέρας. Είναι ο πατέρας. Είναι το... Είναι... Αχ, Πίτη, πώς ξεκίνησες αυτό το μακρινό ταξίδι, έχοντας για αποσκευές ένα αρχίδι και ένα μύδι. Και... πώς είναι συνέχεια όχι πιο κοντά. Όχι, θα κάνω, φοβάμαι. Που δεν θέλω. Δεύτερη φορά. Κάποια σου αφήνει λουλούδια. Και γιατί να μην είναι κάποιος που τα αφήνει για σένα. Άγγελε, άσε τις ανοησίες. Μήπως να κόψουμε τα χάπια. Όχι ακόμα. Στη χάκια είσαι καλός. Μπορείς να βγάλεις πολλά λεφτά. Όχι. Μην είσαι ξεροκέφαλος, Άγγελε. Έδιωξες τη Χρύσα. Μην κάνεις δεύτερο λάθος και διώξεις και την τραγουδίστρια. Δεν θέλω σχέσεις ούτε με σκυλούδες, ούτε με συγγραφείς λουλούδες. Είσαι πολύ καλός σε αυτό. Είναι το ταλέντο σου. Το ταλέντο μου φαίνεται τη νύχτα. Δώσε μου λίγο νερό. Μάνα, βοήθησε με εσύ. Κάτι έχουν τα χέρια μου. Τι έχουν τα χέρια σου? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να τα κουνήσω. Έλα. Πιο πάνω.
Φτάνει. Φτάνει, εντάξει. Άσε με, μάνα. Αυτό που υποψιαζόμουν, Άγγελε, δεν φαίνεται να υπάρχει καμιά παθολογία. Είναι δυνατόν να είναι ψυχολογικό όλο αυτό? Δεν μπορώ να κουνήσω ούτε τα πόδια μου, ούτε τα χέρια. Δεν μπορώ να βρω άλλη εξήγηση. Φαντάζομαι δεν θέλεις να κόψεις ακόμη τα χάτια. Μπράβο ρε Άγγελε. Επιτέλους πέτυχες τη σωστή στάση στο κεφάλι. Να σου πω το μυστικό μου. Έλα μου. Δεν μπορώ να στήριξω το κεφάλι μου. Πώς κάμψε ένας λεσπάκης. Ω, μήτυρ, πάσες αργίες, ω μητέρα της μεγαλοφυΐας. Παιδί μου, δεν μπορείς να σηκωθείς. Ορθός είμαι και αγέροχος. Δεν μπορεί ούτε να μιλήσει πια. Η γιατρός τι λέει? Δεν του βρίσκει τίποτα. Είναι, λέει, ψυχολογικό. Τι ψυχολογικό, αφού όλα καλά του πάνε. Μπορεί να είναι από τα χάπια που του δίνω για να κοιμηθεί. Γιατί δεν τα κόβεις? Το έκοψα. Δεν το έδωσα χθες και δεν έκλεισε μάτι όλη νύχτα. Αναγκαστικά του έδωσα σήμερα, γι' αυτό γλαρώνει. Να τον αφήσουμε να ησυχάσει. Όσο καιρό πληρώνω τίμημα. Εσείς φίλοι μου μείνετε μαζί. Μη σκορπάτε. Μην αποκοιμηθείτε. Ο νερόμυλος παίρνει νερό και το δίνει κλαίγοντας. Μείνετε μαζί. Τρέμοντας κάθε στιγμή. Σας στάλα υδραργύρου. Είναι συμβολική κίνηση. Το ξέρουμε. Είναι σαν να λέει, βγες έξω, περπάτα. Άγγελε, πες κάτι. Τι πες κάτι, την άξου πάνω. Άγγελε, μπορείς να περπατήσεις. Να το σηκώσουμε στα πόδια του. Άγγελε, θα σε αφήσουμε και εσύ θα περπατήσεις, θα ακούς? Δεν έχεις τίποτα, μπορείς να περπατήσεις. Ακούς? Αφήστε τον είπα! Τι έπαθε? Τίποτα δεν έπαθε. Απλά έπεσε. Άγγελε, σήκω πάνω. Σήκω μόνος σου. Μήπως χτύπησε? Τι να χτύπησε, αυτός χαμογελάει. Πλάκα μας κάνει. Καθόλου. Απλά έγινε ο ρόλος. Παίζοντας τον ανάπηρο έγινε ο ανάπηρος. Άγγελε, μας ακούς? Σου φαίνονται αστεία αυτά που λέμε? Τι χαμογελάς, αχαζό?
to be in your shoes. I want to be in your shoes. I want to feel like you feel. I want to feel like you feel. I want to be in your shoes. And if they're not my size, well, I'll improvise. And if they have to die, maybe I'll give a fight. And if they have to lose, I have nothing to lose. I want to feel like you feel. I want to be in your shoes. I want to be in your shoes. I want to feel like you feel. And when you get the blues, I want to be in your shoes.